Γεια σας φίλες και φίλοι, καλή χρονιά να έχετε, χρόνια πολλά σε όλους, να έχουμε ένα ευτυχισμένο έτος το 2022, να περνάμε καλά, να περάσουμε καλά, να φύγουν όλες αυτές οι δυσκολίες, να είστε όλοι ευτυχισμένοι, όλες ευτυχισμένες, να βρείτε να ικανοποιηθούν οι επιθυμίες σας, να τις υλοποιήσετε σε όποιο επίπεδο και αν είναι αυτές. Σας εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, σε όλους εσάς που με ακολουθείτε, που με ακούτε, που επικοινωνούμε, να είστε όλοι πραγματικά καλά και να περνάτε καλά. Τι θα κάνουμε τώρα εδώ, θα κάνουμε κάτι συγκλονιστικό, θα κάνουμε κάτι πολύ ωραίο. Λέγεται λοιπόν ζωδιακή ρουλέτα ή ζωδιακός κύκλος. Ζωδιακή ρουλέτα, όχι ρωσική ρουλέτα, έτσι γιατί μια φίλη του καναλιού λίγο μου λέει τι ρωσική ρουλέτα λέει διάβασα, εντάξει. Όχι, όχι, όχι. Λοιπόν, είναι ζωδιακή ρουλέτα, θα δείτε, θα τζογάρουμε, θα ποντάρουμε στην τύχη. Να πω το εξής λίγο. Όσοι γνωρίζουν από αστρολογία και γνωρίζουν από αστρολογικούς χάρτες, ξέρουμε, εμείς που ασχολούμαστε με την αστρολογία, ότι υπάρχουν κάποιες όψεις σε κάθε αστρολογικό χάρτη που άλλες φορές, όχι μόνο όψεις, πλανήτες, τοποθετήσεις, σύνοδοι, μεσοδιαστήματα, μοίρες, ενεργειακά φορτισμένες μοίρες για τον καθένα, ειδικές κλίδες, τέλος πάντων, σας μπερδεύω, όπου δείχνουν αν ένα άτομο έχει τύχη σε κάποιους τομείς ή ατυχία σε κάποιους τομείς. Εντάξει, είτε έχει να κάνει με τα οικονομικά, είτε έχει να κάνει με τα επαγγελματικά, είτε έχει να κάνει με θέματα καριέρας, είτε έχει να κάνει με θέματα στον έρωτα, στην αγάπη, λέμε αυτός ατύχησε στην αγάπη, ή βλέπουμε άλλους ανθρώπους που είναι πολύ πολύ τυχεροί, ας πούμε, στον έρωτα και στην αγάπη. Γιατί γίνεται αυτό, δεν θα σας το απαντήσω αυτή τη στιγμή, γιατί δεν θέλω να καταντήσει λίγο φιλοσοφικό και να καθυστερήσω το βίντεο, αλλά όμως ένας αστρολογικός χάρτης πραγματικά είναι θησαυρός και μπορεί να μας δείξει πάρα πολλά πράγματα. Η αστρολογία μπορεί να δώσει πάρα πολλές απαντήσεις σε πολλά από τα θέματα μας. Και ειδικά τώρα που θα συνδυάσουμε αστρολογία και θα συνδυάσουμε και ταρό, θα δείτε πόσο ωραία μηνύματα θα πάρουμε. Δεν θα σας το εξηγήσω ακόμα. Αυτό που έχω να κάνω είναι το εξής. Ένα μικρό μήνυμα. Τι έχει να μας πει η Ελλάδα για την Ελλάδα μας. Η χώρα μας. Τι έχει να μας πει γενικότερα για το 2022. Λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε με αυτό πρώτα, να βάλουμε τον τόπο δηλαδή, γιατί όπως και στην αστρολογία βάζουμε τον τόπο. Είναι πολύ σημαντική τοποθεσία της γέννησής μας, ας το πούμε. Εγώ θα το βάλω ως εξής, σκληροπυρηνικό ταρό βέβαια. Να δούμε λοιπόν εδώ μήνυμα από την Ελλάδα. Το ένα είναι ο κόσμος. Πόσο συγκλονιστικό είναι, μισό λεπτό. Και θα σας πω γιατί είναι συγκλονιστικό. Α, μισό λεπτό. Τα μηνύματα ήδη, όσοι γνωρίζετε από λίγο από ταρό και τα λοιπά, αρχίζετε και καταλαβαίνετε ότι η Ελλάδα είναι ο κόσμος όλος γενικότερα. Βέβαια περιλαμβάνεται... Παλιά οι αρχαίοι λέγανε ότι η Ελλάδα είναι κατά κάποιο τρόπο, μάλλον όχι η Ελλάδα, κάτι λέγανε, είναι ο ομφαλός του κόσμου. Αυτό ενεργειακά δεν είναι λάθος, δεν ήταν από θέμα λαζονίας, ήταν καθαρά θέμα ενέργειας. Οι αρχαίοι Έλληνες γνωρίζαν πάρα πολλά θέματα από αστρολογία και από ενέργειες. Το δεύτερο κομμάτι είναι η γη μας. Μπράβο, πολύ καλό. Το ένα είναι ο άσος καρό λοιπόν, η γη. Πολύ καλό και αυτό. Μισό λεπτό για το 2022, ένα μήνυμα για τη χώρα μας, από τη χώρα μας προς εμάς, τι θέλουν να μας πούνε. Και το επόμενο είναι και το ψάρι. Να τα δούμε λίγο, γιατί όλα αυτά λένε, ξέρετε, μια ιστορία. Το θέμα είναι λίγο να αποκωδικοποιήσουμε αυτή την ιστορία. Βεβαίως και η Ελλάδα δεν είναι το μοναδικό σημείο πάνω στη γη, έχει την ιδιαιτερότητά της. Εδώ πίσω από τον κόσμο κρύβεται ο Κρόνος. Πολλοί λένε ότι η Ελλάδα είναι, άλλοι λένε ότι είναι εγώκερος, άλλοι λένε ότι είναι υδροχώος. Σύμφωνα λοιπόν όμως με μελέτες και τα λοιπά, η Ελλάδα κατά κάποιο τρόπο ναι είναι υδροχώος. Λοιπόν, και επηρεάζεται από τον Κρόνο, διότι ο κυβερνήτης του υδροχώου είναι ο Κρόνος. Ή τουλάχιστον υπήρχε αυτό παλιά σαν... Παλιά δηλαδή ο Κρόνος ήταν και ο κυβερνήτης του ζωδίου της υδροχώου. Όμως αυτές οι ενέργειες δεν έχουν χαθεί, κατά κάποιο τρόπο επηρεάζει λοιπόν. Εδώ δηλαδή έχει να κάνει με το γεγονός επίσης ότι η Ελλάδα έχει να μας πει πράγματα ότι για να... Πω να σας το πω, να εδώ και ο Κρόνος το σύμβολο του Κρόνου το βλέπετε έτσι, ότι για η Ελλάδα για να μπορέσει να ανταπεξέλθει αν θέλετε σαν χώρα, να προοδεύσει κτλ. Έχει να περάσει μέσα από μάθηση, μέσα από διαδικασίες. Εδώ, αν τα φέρω πάρα πολύ κοντά, είναι τα τέσσερα μαθήματα, έτσι. Κατά άλλους είναι οι τέσσερις Ευαγγελιστές, είναι τα τέσσερα Ευαγγέλια. Εδώ επίσης υπάρχουν και αποτυπώσεις ζωδίων όπου δείχνουν τις προκλήσεις που έχουμε να περάσουμε. Ο κόσμος όμως σου λέει ότι αν τα καταφέρετε, τελικά θα νικήσετε.
τελικά θα υπάρξει μια θετική ολοκλήρωση των πραγμάτων. Και ξεκινάμε με κάτι πάρα πολύ όμορφο. Επίσης, εδώ έχει να κάνει και με μια καρτά η οποία δηλώνει, είναι φυσικά με το κόκκινο που είναι το πάθος, εμείς οι Έλληνες είμαστε και λίγο τρελοί έτσι, έχουμε και μια ψιλοτρέλα όλοι μας, άσχετα από το τι ζώδιο είμαστε, ο καθένας έχει και τη δική του, ας το πούμε, το δικό του τρελό κομμάτι δηλαδή, το κόκκινο που είναι του πάθους, που είναι της ζωής, που είναι του ήλιου, που είναι του προχωράμε και φυσικά εννοείται ότι ναι, η Ελλάδα έχει επηρεάσει και επηρεάζει ακόμα και επηρεάζει ακόμα όλο τον πλανήτη και όλο τον κόσμο από το δικό της τρόπο. Ο ουροβόρος όφης, αυτό εδώ πέρα, και αυτό δεν είναι τυχαίο, διότι θέλει να πει ότι πάντα στη ζωή υπάρχουν κύκλοι. Υπάρχει αρχή, υπάρχει τέλος, όλα όμως είναι ένας αέναος κύκλος. Ωραία λοιπόν. Ένα θετικό μήνυμα. Το δεύτερο θετικό μήνυμα για την Ελλάδα μας είναι ο Άσος Καρό. Είναι από τις πολύ θετικές κάρτες που λέει εμπιστοσύνη, ασφάλεια, να έχουμε ασφάλεια, να προσέχουμε τη γη μας, έτσι. Καλά νέα γενικότερα, μια καλυτέρευση ίσως των καταστάσεων, θα καλυτερεύσουν κάποια πράγματα, θα γίνει αυτό δηλαδή εκ των πραγμάτων, η πρόοδος ας πούμε που γίνεται σε διάφορους τομείς ας το πούμε, δεν το λέω πολιτικά προς το, το λέω σαν εξέλιξη των πραγμάτων της τεχνολογίας, διότι επίσης ζούμε, έχουμε μπει και στην εποχή του υδροχώου. Του υδροχώου, της υδροχώου, όπως θέλετε. Λοιπόν, άλλοι αστρολόγοι τον αμφισβητούν, άλλοι λένε είναι ακόμα νωρίς. Όμως βλέπουμε πραγματικά τις ενέργειες αυτές, με όλες αυτές τις τεχνολογίες, με όλες αυτά τα πράγματα, έχει και τα κακά του, έτσι. Έχει και τα σχήμα του, να υπάρχει μια καλυτέρευση κάποιων καταστάσεων. Το άλλο κομμάτι είναι η ιχθύς. Η ιχθύς θα έλεγα και το εξής. Η ιχθύς, βέβαια, είναι και ένα μυστικό σύμβολο, στο οποίο έχει να μας πει. Πού θα σας πάω? Θα σας πάω στον Ιησού Χριστό. Ήταν ένα μυστικό σύμβολο του Ιησού, της θυσίας, γιατί στην αστρολογία γνωρίζουμε ότι ο 12ος οίκος και το ζώδιο των Ιχθύων συνδυάζονται με τη θυσία πολλές φορές. Και ο Ποσειδώνας που αντιπροσωπεύεται από τον κρεμασμένο, σας το πηγαίνω κάπου εκεί. Από πίσω βέβαια κρύβεται ένα ζώδιο Παρθένος, που το ζώδιο της Παρθένου έχει να κάνει με την καλλιέργεια, έχει να κάνει με την οργάνωση, έχει να κάνει με τη συστηματοποίηση, έχει να κάνει επίσης με τις επιστήμες, έχει να κάνει με την ιατρική, έχει να κάνει με τα βότανα, έχει να κάνει με τέτοια πράγματα. Βέβαια σημαίνει τύχη και προστασία. Εδώ υπάρχει η ιχθύς δηλαδή, σαν να λέμε ότι ναι, η Ελλάδα, όπως και να το κάνουμε. Δεν λέμε για την κοινωνία τώρα, για το κοινωνικό σύνολο και το πολιτικό σύνολο. Η Ελλάδα γενικότερα είναι μια ευλογημένη χώρα. Πραγματικά έχουμε τόσα όμορφα μέρη, τόσα όμορφα πράγματα. Λίγο να δεις τον ήλιο που βγαίνει, να πας για καφέ που λένε, απλά πράγματα καθημερινά, είναι πραγματικά μια ευλογημένη χώρα. Έχουμε απίστευτες τοποθεσίες, απίστευτα μέρη. Και βεβαίως εννοείται ότι έχουμε και τη θάλασσα που μας περιβάλλει, και η οποία είναι και αυτή η οποία με τη δική της, από τη δική της ενέργεια μας δίνει θεραπεία. Εδώ λοιπόν τα μηνύματα για την Ελλάδα είναι, όπως βλέπετε, συγκλονιστικά. Έχουμε εδώ πέρα τον αριθμό 21, έχουμε τον Άσο και έχουμε και το 34, που, ή το 3 και το 4 αν θέλετε, που όλα αυτά μας δείχνουν ναι, να οργανωθείτε, ναι, να περνάτε καλά, ναι, να αισθάνεστε ασφάλεια, να εσείς να χτίσετε μέσα σας την ασφάλειά σας γιωμένα ο καθένας ξεχωριστά, αλλά γενικά το μήνυμα όμως, τα μήνυματα εδώ είναι πάρα πάρα πολύ θετικά για το 22. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν υπάρχουν προκλήσεις, γιατί είπαμε, ξεκινάμε τον κόσμο, ο κόσμος έχει προκλήσεις. Ξεκινάει πρώτα, παίρνεις τα μαθήματά σου. Πρώτα, ας πούμε, είσαι καλός μαθητής, διαβάζεις, περνάς τα μαθήματα, δίνεις τον καλύτερο σου εαυτό και μετά έρχεται η επιβράβευση. Επιτρέψτε μου να πιω και μια γουλιά καφέ, έτσι. Ωραία, γιατί είπαμε να χαλαρώσουμε, να περάσουμε ωραία. Πού πάμε τώρα, τι να κάνουμε? Πάμε εδώ πέρα στα δικά μας. Όπως βλέπετε εδώ, υπάρχουν αυτή τη στιγμή 12 κάρτες. Λοιπόν, πίσω από αυτές τις 12 κάρτες έχουν βάλει αριθμούς ή αν θέλετε μπορείτε να επιλέξετε το πόλι μέχρι 2 κάρτες. Τώρα βέβαια δεν σας το απαγορεύω, εννοείται άμα θέλετε και παραπάνω, αλλά θα τζογάρουμε, θα ποντάρουμε σε ποιο χαρτί για το 2022 είναι το δυνατό μας χαρτί και το χαρτί με το οποίο μπορούμε να προχωρήσουμε. Στην αστρολογία, επειδή η αστρολογία είναι ένα σύστημα αυτογνωσιακό κιόλας, είναι δύσκολο να χειριστείς όλα τα μαθήματα και τα 12 μαθήματα. Μάλλον δεν είναι 12 μαθήματα, είναι πολλά παραπάνω. Γι' αυτό βγήκαν εδώ και μαθήματα. Έτσι δεν είναι τυχαίο.
πού να χειριστείς, ξέρω εγώ, και τα επαγγελματικά και τα συναισθηματικά και τα δικά σου θέματα και τα δικά μας θέματα και τα εσωτερικά και τα ψυχολογικά. Δηλαδή μπαίνουν όλα, όλα, όλα πάρα πολλά. Γι' αυτό θα πάμε λοιπόν να ποντάρουμε στο πιο δυνατό μας χαρτί. Θα ποντάρω κι εγώ έτσι, θα τζογάρω κι εγώ. Τζογάρετε κι εσείς μαζί μου και μπορείτε να επιλέξετε. Ή να το αφήσετε. Ή μάλλον να μπορείτε να επιλέξετε. Ή με το νούμερο που υπάρχει εδώ από πίσω, που είναι το κούπα, επειδή δεν το έχω επιλέξει το κούπα. Εντάξει. Κάποιο αριθμό, κάτι που σας κάνει εσάς κλικ. Ή αν θέλετε, μπορείτε να το αφήσετε και να επιλέξετε βάσει όπως βγαίνει. Ή ζώδιο, διότι κάθε οίκος, γιατί εδώ είναι η οίκη από πίσω, κάθε οίκος αντιστοιχεί και σε ένα ζώδιο, αλλά θα κάνουμε οίκους, θα κάνουμε με οίκους. Και από πίσω υπάρχουν κάποιες κάρτες που θα εξηγήσουν κάποια πράγματα, οπότε επιλέγετε βάση ζωδίου και βάση οροσκοπίου. Ή αν θέλετε, απλά διαισθητικά. Δύο κάρτες στο πόλι. Γιατί η οίκη. Οι οίκοι δηλώνουν το πού. Πού πάμε, πού πρέπει να πάμε, πού πρέπει να δώσουμε ενέργεια. Αυτό δηλώνουν οι οίκοι στα ζώδια, έτσι. Επίσης, περιγράφει μία προσέγγιση που πρέπει να έχουμε σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Δηλαδή, ό,τι μας βγει, αν μας βγει, ας πούμε, ένας οίκος, ο οποίος σχετίζεται με τα τυχερά παιχνίδια ή με τη διασκέδαση, είναι η προσέγγιση μας για το 22. Δηλαδή, να διασκεδάσουμε με ποιο τρόπο μπορούμε να περάσουμε καλά, να επενδύσουμε πάνω σε αυτό, τι είναι αυτό που μας κάνει ευτυχισμένους. Έτσι, θα πάμε σε τέτοια όμορφα βαθιά μηνύματα. Εντάξει. Οπότε, αυτό που χρειάζεται να κάνετε λοιπόν, επαναλαμβάνω, είναι ή με τους αριθμούς ή επιλέγετε εσείς το πολύ μέχρι δύο κάρτες βάση ή διαισθητικά, θα επιλέξω ξέρω εγώ αυτή και αυτή, ή βάση αριθμών ή βάση με αυτό το οποίο θα αποκαλυφθεί. Γιατί μόνο το κάνετε και έτσι και να πείτε, ωραία, αυτός ο οίκος, γιατί πίσω από κάθε οίκο είπαμε κρύβεται και ένα ζώδιο, και να πείτε, ωραία, θέλω εγώ λίγο να το προσεγγίσω με το ζώδιό μου και τον οροσκόπο μου. Μπορεί να γίνει και αυτό. Το αφήνω ελεύθερο λιγάκι. Στην ουσία τι είναι, ένα ποντάρισμα. Πρέπει να ποντάρουμε. Η αστρολογία, ναι, είναι και ένας τζόγος. Ακούστε το, αυτό που σας λέω είναι πολύ σημαντικό. Θα μου πείτε, μα τι λες τώρα. Υπάρχουν, ο κάθε αστρολογικός χάρτης είναι μοναδικός του κάθε ανθρώπου, είναι ιδιαίτερος. Υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά, αλλά υπάρχουν και πολλά ιδιαίτερα. Υπάρχουν δύσκολοι αστρολογικοί χάρτες, υπάρχουν και πιο εύκολοι. Υπάρχουν χάρτες με πρόκληση, υπάρχουν δυσκολίες. Πάντα όμως, ένα αστρολογικό χάρτη, υπάρχουν και σημεία στα οποία μας στηρίζουν. Γιατί αν ένας χάρτης είναι εντελώς, δηλαδή εντελώς αρνητικός, που δεν ισχύει τέτοιο πράγμα, είναι για να μας κλαίνε, που λένε οι ρέγγες. Δεν ισχύει όμως αυτό. Πάντα ένας χάρτης έχει και θετικά σημεία τα οποία μας στηρίζουν, στηρίζουν το οικοδόμημά μας. Ναι, θα περάσουμε δύσκολα, θα περάσουμε προκλήσεις. Όλα αυτά όμως, όσο αρχίζουμε και λίγο μπαίνουμε στην διαδικασία της αυτογνωσίας για να καταλαβαίνουμε, α, μάλιστα, έγινε αυτό για αυτό το λόγο. Όταν αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε την αλληλουχία των γεγονότων, αυτό μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ και να ανοίξει λίγο το μυαλό μας και να πούμε, ναι, όντως έτσι είναι, ή έτσι έπρεπε να γίνει, ή αυτή είναι, ή έπρεπε εγώ να μάθω να κάνω αυτό. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που δυσκολεύονται να βάλουν ένα όριο ή δυσκολεύονται να κάνουν confrontation, δηλαδή σημαίνει να βάλουν ένα όριο, όχι ένα τοίχο, και να πούνε, όπ, φίλε, μέχρι εκεί. Σταμάτα, τι λες τώρα, δηλαδή, σε παρακαλώ. Είναι μια από τις προκλήσεις και αυτό. Έτσι το λέω σαν παράδειγμα που είναι και το ένα από τα συγκρισμένα. Εντάξει. Πάντως η αστρολογία όντως μαζί με τους οίκους και με τα ταρό που θα κάνουμε θα πάρουμε πολύ ωραίες πληροφορίες. Εγώ θα αρχίσω να επιλέγω εντελώς στην τύχη, δεν θα επιλέγω με τη σειρά. Είναι ο κύκλος, είναι η ρουλέτα μας, είναι όπου γυρίσει τώρα η μπύλια και όπου ο καθένας επιλέξει. Επιλέξτε επίσης με όποιο τρόπο θέλετε εσείς, να σας πω. Επιλέξτε με όποιο τρόπο εσείς γουστάρετε. Εγώ σας είπα 2-3 πράγματα, θα επιλέξω κι εγώ και θα σας πω. Όχι για την ώρα, θα το ανακοινώσω ποτέ. Εντάξει. Λοιπόν, και ξεκινάω με το 8 καρό. Ένα λεπτό. Να πάρουμε τις κάρτες μας. 8 καρό. Για να δούμε τι κρύβεται από πίσω. Υπάρχουν οι κάρτες. Είναι ο 11ος οίκος. Ο 11ος οίκος έχει να κάνει με. Και το 8 καρό είπα. 8 κούπα, συγγνώμη. Εντάξει, δεν πειράζει, μπερδεύτηκα λίγο. Αν είπα 8 καρό, δεν το θυμάμαι τώρα. Το 8 κούπα. Λοιπόν, να το βάλουμε εδώ στην άκρη και να ξεκινήσουμε λοιπόν τη διαδικασία μας. Ο 11ος οίκος, φίλες και φίλοι, έχει να κάνει με τις επιθυμίες, αλλά έχει να κάνει με τους φίλους. Έχει να κάνει με το κοινωνικό μας περιβάλλον, έτσι. Ο 11ος οίκος κυβερνάται από το ζώδιο της υδροχώου ή του υδροχώου. Και πάμε να δούμε λοιπόν 2-3 πραγματάκια σαν πληροφορίες, στο οποίο εκείνο που μας λέει, επίσης υπάρχουν, είναι ο οίκος όπου υπάρχουν οι επιθυμίες και οι ελπίδες. Όπου μπορούμε να ονειρευτούμε πράγματα και να τα φέρουμε στην πραγματικότητα, να τα υλοποιήσουμε. Πολύ, πολύ δυνατή ενέργεια, πάρα πολύ καλό. Πάμε να δούμε τώρα τι έχει να μας πει. Το βάζω εδώ πέρα για να το βλέπουμε. Και ο 10ος οίκος λοιπόν περιλαμβάνει το 9 πεντάκτυνο, μία από τις πολύ δυνατές κάρτες, μία κάρτα πάρα πολύ θετική, όπου εδώ πίσω κρύβεται επίσης πάλι ο Κρόνος στο ζώδιο της Παρθένου, γι' αυτό έχει μία θετική
Γιατί ο Κρόνος με την Παρθένα, ο Ζώδιος Παρθένα με το ζώδιο της γης είναι συμβατά, ας το πούμε. Λοιπόν, και το 9 πεντάκτηνο σημαίνει χτίζω, χτίζω, δημιουργώ, σιγά σιγά, αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Κλείνουν κάποιοι κύκλοι που ήταν δύσκολοι και σε θέματα ίσως φιλίας, αλλά τα όνειρά μου μπορώ να τα κάνω πραγματικότητα. Αυτό κι αν είναι ένα πολύ σημαντικό, πολύ όμορφο, γλυκό μήνυμα για εσάς. Το επόμενο μήνυμα είναι στο. Μάλιστα, έχουμε πάλι Κρόνο εδώ. Πάλι Κρόνιες ενέργειες. Ανεξαρτησία. Για να τα δούμε εδώ λοιπόν. Πάλι Κρόνιες ενέργειες που δηλώνει την ανεξαρτησία, δηλώνει το συμφέρον μας, τις προοπτικές μας, νέες φιλίες που ταιριάζει και με εδώ πέρα με το ζώδιο τον 11ο οίκο, έτσι. Κάτι καινούριο μπορεί να έρθει, γενικά πράγματα, και συμμαχίες, έτσι, και γενικά πράγματα τα οποία στον οικονομικό κυρίως τομέα είναι αυτό που μας ευνοούν. Φίλες και φίλοι, εσείς που επιλέξατε αυτόν τον οίκο, δείτε το διότι είναι πολύ καλά ενεργειακά φορτισμένος, έτσι. Και έχει πολύ καλές δονήσεις και βεβαίως να και ένας ήλιος που έρχεται εδώ πέρα, που είναι και κουκουβάγες, 7 καρό, πάλι γη, άρα σημαίνει χτίζω, άρα σημαίνει δημιουργώ. Τύχη, και εδώ σημαίνει τύχη, λύση προβλημάτων, αισιοδοξία, αίσιο τέλος, για όποιες υποθέσεις υπάρχουν. Μπορείτε να τα ενεργοποιήσετε αυτά. Δεν θα έρθουν από μόνο τους, το επαναλαμβάνω, εδώ δείχνει μία τάση, δείχνει ένα σημείο. Και εσείς μπορείτε να το πάρετε αυτό το σημείο και να το κάνετε προς το συμφέρον σας, σε εσάς να το κάνετε με τον καλύτερο τρόπο. Πολύ καλό, πολύ δυνατή ενέργεια, η πρώτη λοιπόν, το πρώτο κομμάτι, ο πρώτος μάλλον οίκος που εξετάσαμε και πηγαίνουμε στο επόμενο. Για να δω πού θα πάω. Λοιπόν, διαισθητικά θα επιλέξω, θα πάω ακριβώς απέναντι. Απέναντι ακριβώς λοιπόν, είναι ο τρίτος οίκος. Είναι ένας οίκος της επικοινωνίας, είναι ένας οίκος όπου έχει να κάνει με την εκπαίδευση. Έχει να κάνει επίσης και, να το βάλω στην άκρη, το 9 λοιπόν κούπα. Και γενικά σημαίνει το σχετίζομαι, εδώ κυβερνήτης είναι το ζώδιο των διδύμων. Και βέβαια πίσω από αυτό κρύβεται και ο Ερμής, έτσι, η επικοινωνία γενικότερα. Βέβαια έχει να κάνει με την αυτοέκφρασή μας, με τις σχέσεις μας και κυρίως με την οικογένεια και με τους γείτονες αν θέλετε, αλλά γενικά και να επικοινωνούμε λογικά. Είναι και η θέση της λογικής εδώ. Και εδώ τι έχουμε, το μάγο. Λοιπόν, πάρα πολύ δυνατή ενέργεια. Ο μάγος λοιπόν στον τρίτο οίκο σας σημαίνει ότι αρχίζω και εκπαιδεύομαι, αρχίζω και γνωρίζω, μαθαίνω πράγματα και καταστάσεις. Γίνομαι κυρίαρχος, ανεξάρτητος ή ανεξάρτητη, αλλά αρχίζω και καταλαβαίνω λίγο, αποκτώ γνώσεις. Νέες ιδέες, νέες δραστηριότητες, νέα πράγματα. Αρχίζω και εκπαιδεύομαι και καταλαβαίνω πώς λειτουργεί η ενέργεια, τι σημαίνει η ενέργεια, τι σημαίνει λίγο αστρολογία, τι σημαίνουν λίγο τα ταρό. Λέω τώρα ένα παράδειγμα, έτσι. Σημαίνει, έχει να κάνει βέβαια και με το διάβασμα και έχει να κάνει και με την επικοινωνία. Ωραία λοιπόν. Επικοινωνώ αποτελεσματικά. Ένα άλλο πολύ όμορφο χαρτί είναι το 10 κούπα. Κρύβεται ο Δίας εδώ από πίσω. Είναι η προστασία, τύχη, επέκταση, χαρά και τα δώρα. Προσέξτε. Αυτά ενεργοποιούνται από εσάς. Είναι πολύ όμορφες ενέργειες, αλλά εσείς θα τα ενεργοποιήσετε. Τον οίκο σας εσείς θα τον ενεργοποιήσετε. Δείτε κιόλας εσείς που έχετε τον οίκο το δικό σας, έτσι, που στον τρίτο οίκο πώς είναι ενεργειακά φορτισμένος, τι πλανήτες έχει, ποιες είναι οι ακμές του κτλ. Και τι γίνεται. Και το επόμενο που υπάρχει είναι ένα παιδί. Κρυός, έτσι, εδώ κρύβεται ένας κρυός. Και αυτό εδώ πέρα δηλώνει ορμή, δύναμη και κάτι καινούριο. Είστε έτοιμοι λοιπόν, έτοιμες για κάτι καινούριο. Ήρθε η ώρα να εκφραστείτε, ήρθε η ώρα, η στιγμή να βγείτε προς τα έξω, να κάνετε τα πράγματα που σας αρέσουν, να επικοινωνήσετε, να διαβάσετε, να κάνετε ταξίδια, ίσως εκπαιδευτικά ταξίδια, να διευρύνετε γενικότερα τους ορίζοντές σας. Και μπορεί να υπάρξουν άνθρωποι, γιατί εδώ μπορεί να είναι και ένας δάσκαλος που μπορεί να γνωρίσετε, ο οποίος να σας βοηθήσει, γιατί έχει και Ερμή από πίσω αυτός εδώ πέρα και δεν είναι τυχαίο, που υπάρχουν και οι δίδυμοι και υπάρχει και ο Ερμής, πόσο όμορφα συντονισμένα είναι και έχετε και σας έρχονται και πολλά δώρα, διότι όταν κατανοούμε, όταν ξέρουμε την πληροφορία ότι αν συμβαίνει αυτό, διότι συμβαίνει εκείνο, έχουμε την πληροφορία και μπορούμε να αντιδράσουμε. Πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, πολύ γλυκιά ενέργεια. Ένα λεπτό, μισό λεπτό. Τώρα θα μου πείτε τι κάνεις, μια γουλιά και συνεχίζουμε. Ωραία, λοιπόν. Πού θα...
Λοιπόν, μου ήρθε φλασιά που λένε. Θα πάω εδώ στον Άσο και είναι αυτό που επιλέγω κι εγώ για μένα. Για να πάμε εδώ. Άσος Κούπα λοιπόν. Και από πίσω κρύβεται ο 10ος οίκος. Εργασία λοιπόν, χαρά και εργασία. Ο 10ος οίκος έχει να κάνει με την εργασία, έχει να κάνει με το στάτους, τη δημόσια ζωή, το προς τα έξω, με επιχειρήσεις, με επιτυχίες, με βραβεύσεις, με ταλέντα. Ναι, βεβαίως έχει να κάνει και με τη φιλοδοξία. Έχει να κάνει γιατί εδώ, βεβαίως, πίσω από τον 10ο οίκο κρύβεται ο εγώκερος. Η φήμη που αφήνουμε, το στάτους που αφήνουμε, όλα αυτά τα πράγματα. Για πάμε να δούμε τι ξεκινάμε και ξεκινάμε με τους εραστές. Πω, συγκλονιστικό. Μια φλασιά που μου έρχεται είναι κάνε σαν επάγγελμα αυτό που αγαπάς και αμέσως θα έχεις επιτυχία. Βέβαια εδώ σημαίνει και επιτυχία και στο ερωτικό κομμάτι. Εδώ βέβαια σημαίνει και επιτυχία ή μάλλον σημαίνει και επιλογές. Μπορεί να αγαπάς μια δουλειά, μάλλον να αγαπάς μια δουλειά και τελικά να θες να πας κάπου αλλού και να είσαι και εκεί αγαπητός ή αγαπητή. Το 6 όμως δηλώνει φέρνει αρμονία. Φέρε αρμονία δηλαδή στο περιβάλλον σου, φέρε την αρμονία, την ηρεμία, φέρε όμορφες καταστάσεις, ναι, έχεις επιλογές στη ζωή σου. Μπορείς, πάντα και μέσα στο χώρο εργασίας που μπορεί να είναι περίεργα τα πράγματα, μπορείς να επιλέξεις. Γενικά όμως είναι πολύ θετικά φορτισμένο αυτό εδώ πέρα. Και το 6 επίσης πίσω από εδώ κρύβονται και οι δίδυμοι. Εδώ έχουμε εγώ καιρό, εδώ έχουμε διδύμους. Οκ, okay, εντάξει, και στην αστρολογία, την καρμική αστρολογία, οι δίδυμοι μαζί με τους εγώκερους μπορεί να γίνουν καρμικό ζευγάρι, παρόλο που φαίνονται εντελώς ατέριαστοι. Ο δίδυμος δίνει μία σταθερότητα, μία λογική στους διδύμους και ο δίδυμος δίνει μία αναστάτωση στον εγώκερο και ένα ξεσήκωμα που τόσο πολύ το χρειάζεται ο εγώκερος και μπορεί να τα βρουν πολύ καλά και μάλιστα και στο ερωτικό κομμάτι και στο σεξουαλικό κιόλας κομμάτι. Τώρα θα μου βγείτε, βγαίνει εδώ στο 10ο οίκο. Ναι, οκ, okay, εντάξει. Μπορεί να σημαίνει και γνωριμής και στον επαγγελματικό ίσως τομέα, στον επαγγελματικό περίγυρο. Ωραία, λοιπόν. Τι άλλο έχουμε εδώ πέρα, βεβαίως. Εδώ θέλει μία προσοχή. Φίλες και φίλοι, εδώ βγαίνει Πλούτονας. Είναι καρμικά μαθήματα. Έχετε αρκετές στεναχώριες, κυρίως ίσως στον επαγγελματικό τομέα. Γι' αυτό περνάτε δύσκολα. Δηλαδή, μπορεί να σας αρέσουν κάποια κομμάτια, κάποιοι άνθρωποι. Παρόλα αυτά όμως υπάρχουν και ζήλιες. Προσέξτε λοιπόν τη σκέψη σας και τις πράξεις σας για να μην οδηγηθείτε στην ατυχία. Είναι αυτό που λέμε ατυχία. Πού ποντάρουμε τώρα εδώ. Εδώ ποντάρουμε σε αυτό εδώ πέρα, στην αρμονία. Όταν φέρω αρμονία, τότε ενεργοποιείται θετικά ο Πλούτονας. Σας το λέω έτσι γιατί έτσι συμβαίνει. Και τότε δεν έχουμε, εντάξει, έχουμε τη συναχώρια μας, έχουμε τα ζόρια μας, αλλά τα ξεπερνάμε και ξεπερνάμε και τις ζήλες. Εντάξει, αυτό δηλώνει εδώ πέρα. Υπάρχει κάτι άλλο όμως εδώ. Το οποίο έρχεται και βάζει ανάμεσα, έχουμε ένα δεκάρι εδώ. Δείτε το. Εντάξει. Αυτό το δεκαράκι εδώ έχει να μας πει. Ναι, βεβαίως, από εδώ από πίσω προσέξτε πόσο όλα ταιριάζουν και βγαίνουν. Από εδώ από πίσω υπάρχει ένα σκορπιός. Να το δω, σκορπιός που λέει και φυσικά συνδέεται με τον Πλούτονα. Που έχει να κάνει με τον πόνο, με την καταπίεση, τη θλίψη, τα στεναχώρια, ναι, όλα αυτά τα οποία έχουμε περάσει και περνάμε. Γιατί το 6 εδώ επίσης μιλάει και για θεραπεία. Ωραία λοιπόν, να κάνουμε και θεραπεία, ό,τι ο καθένας μπορεί, βέβαια σε όποιο σημείο μπορεί. Από την άλλη όμως σημαίνει ότι μπορείς να γίνεις δυνατός. Να έχεις τέτοιες σχέσεις, να έχεις μια δύναμη, μια ισχύ μέσα σου, μια πολύ δυνατή ενέργεια. Εντάξει, εδώ είναι το, όπως είδαμε, είναι το δεκασπαθί, που σημαίνει είσαι σπαθί, είσαι δύναμη, παίρνεις τη δύναμή σου, προχωράς και βρίσκεις όλα εκείνα τα σημεία στο οποίο εσύ μπορεί να ισορροπήσεις και να ισορροπήσεις και τον επαγγελματικό τομέα. Με λίγα λόγια, σημαίνει ότι έχεις πολύ μεγάλη δύναμη. 6 μας κάνει αυτό, 15 μας κάνει 6, 6 και εδώ. Έχεις πολύ δύναμη και μπορείς πραγματικά το 10ο σου οίκο που έχει να κάνει με το στάτους, με την εργασία, με την επιτυχία στα επαγγελματικά, πραγματικά, αν βγεις λίγο από τη στεναχώρια και φέρεις υγεία, ψυχραιμία, πετυχαίνεις. Και αποκτάς και μπορείς να αποκτήσεις και αρκετή φήμη. Όταν λέμε φήμη, σημαίνει επίσης μπορεί να γίνεις πολύ γνωστός, γνωστή στο κομμάτι τον περίγυρό σου, έτσι. Πάμε λοιπόν. Για να δούμε διαισθητικά. Πάμε εδώ τώρα. Για να δούμε εδώ. Λοιπόν, το 5 λοιπόν ήταν το 5 κούπα. Α, είναι 8ος οίκος. Εδώ έχει να κάνει με το πεπρωμένο, έτσι, με τη μοίρα. Πεπρωμένο έχει να κάνει βεβαίως και με την τύχη και με τον τομέα της τύχης. Κυβερνάται από το σκορπιό, το μυστήριο, η δύναμη,
η πνευματικότητα, το μεταφυσικό, η αναγέννηση, εντάξει. Λοιπόν, οι αλλαγές μας που χρειάζεται να κάνουμε εμείς, να αλλάξουμε ή τι χρειάζεται να πεθάνει, και το λέω συμβολικά, και να γεννηθεί κάτι καινούριο. Είναι η αναγέννηση. Και πάμε να δούμε την αναγέννηση, η οποία έρχεται με το διάβολο. Μάλιστα, λοιπόν, τι έρχομαι να σας πω σε αυτό εδώ πέρα. Στη ζωή σας έχετε αντιμετωπίσει πολλά εμπόδια, πάρα πολλά εμπόδια. Πολλές ατυχίες, πολλές δυσκολίες. Από εδώ πίσω όμως κρύβεται και ένας εγώκερος. Και ο εγώκερος έχει να κάνει, ο εγώκερος είναι τα ζώδια τα οποία έχουν από τις πιο δυνατές ψυχικές αντοχές. Και δεν είναι τυχαίο, διότι πρέπει να ψάξετε θέματα ψυχής, την ψυχή σας. Δηλαδή, πάνω σε άλλη, αν λέτε, μα μου συμβαίνουν ατυχίες, μα μου συμβαίνει. Πρέπει αυτό να το δείτε, τι έλκεται, ποια είναι η έλξη η οποία υπάρχει. Εμπόδια υπάρχουν στη ζωή και θα υπάρχουν. Πρέπει όμως να καταλάβετε πώς μπορείτε να σπάσετε εσείς τις καρμικές αλυσίδες. Σπάνε οι καρμικές αλυσίδες ή δεν σπάνε? Αλλάζει το στάτους όσον αφορά σε θέματα σχέσεων? Εδώ έχει να κάνει και με τη σεξουαλικότητα. Τι είναι αυτό που μπορεί να σας μπλοκάρει? Τι είναι αυτό το οποίο μπορεί να έχετε πρόβλημα? Τι είναι εκείνο που τι ελκύεται? Ελκύεται μόνο το σεξ? Ελκύεται όμως και κάτι βαθύτερο, σε ένα επίπεδο εννοώ δηλαδή για τις σχέσεις? Από την άλλη, σημαίνει και ψυχική αντοχή. Σημαίνει να βρείτε δύναμη, όλη εκείνη τη δύναμη της μεταμόρφωσης, για να φέρετε μεταμόρφωση, διότι εσείς είστε μια βασίλισσα πολύ αγαπητή. Να τόσο έρωτας εδώ. Κοιτάξτε πώς ταιριάζουν όλα. 8ος οίκος, σεξουαλικότητα, άλλαγες. Καθαρό σεξ εδώ πέρα είναι και το brutal sex που λένε, ας πούμε. Εντάξει. Εδώ όμως είναι και ένας έρωτας. Είστε εσείς. Είτε άντρας είτε γυναίκα, αν είστε γυναίκα σημαίνει ότι είστε όρημοι, είστε δυνατοί, έχετε μια ηρεμία, είστε πολύ ζεστή γυναίκα, μια πολύ ζεστή, με πολύ ζεστή καρδιά. Η καθεμία βέβαια το εκφράζει με διαφορετικό τρόπο. Αν είστε άντρας, σημαίνει ότι ίσως έχετε μια τέτοια γυναίκα δίπλα σας. Εδώ κυβερνά η Αφροδίτη. Και δεν είναι τυχαίο που έχουμε και Αφροδίτη ανάδρομη στον εγώκερο αυτή την περίοδο, που δηλώνει ότι πρέπει οι σχέσεις να έχουν μια σοβαρότητα. Πέρα από τα αυτά που γίνονται, δηλαδή πέρα από το ερωτικό κομμάτι, πέρα από το σεξουαλικό κομμάτι, πέρα από το ρομαντισμό, πέρα από εκείνο, πέρα από τα λόγια, χρειάζεται και μια σοβαρότητα, έτσι. Δηλαδή λίγο οι σχέσεις να γίνουν, ας το πούμε, και λίγο πιο ουσιαστικές. Και το άλλο το οποίο έρχεται να σας πει που είναι πολύ καλό, είναι πάλι μια Αφροδίτη. Ω, μου πεις η Αφροδίτη, ένα λεπτό να την πιάσω. Ω, κουνάω εδώ, τώρα χαμός γίνεται. Συγγνώμη γι' αυτό, γίνονται αυτά. Ωραία, την έπιασα την κάρτα. Λοιπόν, καλόκαρδη, αγάπη, έρωτας, ένας πελαργός, πάλι μία, και δεν είναι τυχαίο και αυτό εδώ πέρα να παρατηρήσετε, πάλι μία ντάμα κούπα, έτσι, που έχει να κάνει με τον έρωτα, λοιπόν. 8ος οίκος και σημαίνει έρωτας. Σημαίνει βρίσκω το τέρι μου, βρίσκω τον άνθρωπό μου, ξεπερνάω τα εμπόδια, γιατί εδώ ενεργοποιούνται δύο πολύ ωραίες δυνατές κάρτες, οπότε εδώ χάνει τη δύναμη αυτού εδώ πέρα, που σημαίνει ότι ναι, μπορείτε στον 8ο οίκο σας, αν το ψάξετε κι εσείς βέβαια, να τον ενεργοποιήσετε με πολύ θετικό τρόπο και να βρείτε όλους εκείνους τους τρόπους για να μπορέσετε να αναζωογονηθείτε, να αναγεννηθείτε. Πόσο όμορφο, πόσο ωραίο. Θα πάμε τώρα εδώ, στο 10 κούπα. Και είναι ο 9ος οίκος. Μάλιστα, εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε τη φιλοσοφία, την περιπέτεια και τα ταξίδια. Λοιπόν, κυβερνάτε από το ζώδιο του τοξότη, για όσους έχουν τοξότη και αν θέλω να το δούμε έτσι, διεύρυνση πνευματικών δυνατοτήτων, μαθαίνω πολλά πράγματα, εξελίσσομαι, μπορεί να έχει να κάνει και με τα ταξίδια, έχει να κάνει με τις σπουδές, ναι, έχει να κάνει και τις σκέψεις μας και την βαθύτητα της σκέψης. Τοξότης, σημαίνει επίσης βάζω και ένα στόχο, βάζω και ένα υψηλό στόχο και είναι η ακόλουθος πεντάκτηνο. Η ακόλουθος πεντάκτηνο, λοιπόν, φίλες και φίλοι, η οποία ανήκει στο ζώδιο, μάλλον κυρίως, εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερου, αλλά υπάρχουν φυσικά και τα υπόλοιπα ζώδια της γης. Καλή ενεργοποίηση, πολύ θετική αποτύπωση, η ακόλουθος πεντάκτηνο φέρνει χαρούμενα νέα, φέρνει καλά νέα και βέβαια δεν είναι τυχαίο που η ακόλουθος πεντάκτηνο σχετίζεται και με την εκπαίδευση. Σε ένα επίπεδο, έτσι. Εδώ μπορεί να σημαίνει νέες προσφορές, εδώ σημαίνει νέα προσφορά στην εργασία, σημαίνει νέες γνωριμίες, όμορφα πράγματα λοιπόν εδώ, πολύ θετικά πράγματα στον ένα του οίκο και υπάρχει και ένας ωραίος εδώ, ένας λοιπόν ρίγας, μάλλον όχι ρίγας, ένας βαλές λοιπόν κάρο, ο οποίος επειδή εδώ είναι, όχι βγει, ναι. Να το βάλουμε έτσι. Λοιπόν, είναι από πίσω κρύβεται το ζώδιο του ζυγού. Βέβαια το καρό
σημαίνει ότι υπάρχουν και τα υπόλοιπα ζώδια της γης, εννοείται, αλλά το κρυφός, ο κρυφός συμβολισμός, το κρυφό ζώδιο που κρύβεται και εξουσιάζει αυτή την κάρτα είναι και ένας ζυγός. Ενθουσιασμός, ρε παιδιά. Ενθουσιασμός για τη ζωή, ενθουσιασμός να μάθω πράγματα, ενθουσιασμός να επεκταθώ. Ωραία, λοιπόν, ένα λεπτό να τα πάρω, να πάρω και την επόμενη κάρτα. Και το επόμενο που έχουμε είναι πάλι η γη και η ασφάλεια, είναι ο ήλιος. Στον ένατο οίκο, λοιπόν, βγαίνει ένας άσος καρό, νέα ξεκινήματα, βγαίνει ο ήλιος που σημαίνει φωτίζει, ενισχύει με τη φωτεινότητα του ήλιου στον ένατο οίκο που είναι επεκτείνομαι, μαθαίνω, έχω ενθουσιασμό για τη ζωή, μαθαίνω, συναντώ ανθρώπους, εδώ μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αρσενικό στοιχείο, ο οποίος μπορεί να σας βοηθάει, έτσι, μπορεί να είναι κάποιος δικός σας άνθρωπος ή κάποιος ο οποίος μπορεί να βρεθεί στη διαδρομή σας, στο δρόμο σας και να σας βοηθήσει, να σας δώσει έναν ίδιο ενθουσιασμό. Τώρα βέβαια επειδή εδώ έχει και στολή, μπορεί να σημαίνει και μπορεί να έχει κάποιο αξίωμα, μπορεί να είναι κάποιος αξιωματικός, έχει μια θέση, μπορεί να έχει μια θέση, ένα κύρος εν πάση περιπτώσει και να σας βοηθεί πάνω ένας καθηγητής, μπορεί να είναι κάποιος ο οποίος έχει μια δύναμη δηλαδή, έχει μάθει πράγματα, λοιπόν γιωμένος κτλ. Όπως και να είναι όμως θετικά φορτισμένος εδώ και ο ένατος οίκος σας που είναι της επέκτασης και ο οίκος των ταξιδιών και της περιπέτειας και του μαθαίνω και του προχωράω και βεβαίως βάζω και τους στόχους. Δηλαδή οι στόχοι σας μπορούν να επιτευχθούν εφόσον ενεργοποιήσετε και εσείς θετικά. Λοιπόν, τον ένατο οίκο. Φυσικά εννοείται, αν θέλετε, μπορείτε να ελέγξετε το ζώδιό σας σε κάποια προγράμματα που υπάρχουν online. Ο ένατος οίκος, τι σημαίνει για εσάς, πώς είναι φορτισμένος, και από εκεί να το πάρετε και να προχωρήσετε. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε και προχωράμε. Εδώ πάμε. Εδώ τώρα τι έχουμε. Εδώ έχουμε τον πρώτο οίκο, μάλιστα. Πολύ δυνατός οίκος. Είναι το είναι μας. Είμαστε εμείς. Είναι η ατομικότητά μας. Είναι η προσωπικότητά μας, είναι ο χαρακτήρας μας. Ένας οίκος που βασίζεται όλο το οικοδόμημα, δηλαδή ξεκινάμε από τον πρώτο οίκο και συνεχίζουμε. Εδώ είναι ο κρυός, έτσι. Ζώδιο κρυός ή αν θέλετε, ναι, είναι η ταυτότητά μας, είναι τα ενδιαφέροντά μας, είναι πώς συμπεριφερόμαστε, είναι τι στυλ έχουμε, τι προσωπικότητα έχουμε, τι χαρακτήρα έχουμε και πώς βγαίνουμε προς τα έξω, εντάξει. Λοιπόν, τι τζογάρουμε εδώ και τι ποντάρουμε. Ποντάρουμε λοιπόν στο 5 πεντάκτινο. 5 πεντάκτινο μπορεί να γίνει ένα πολύ τυχερό χαρτί. Το 5 πεντάκτινο έχει να κάνει με τα οικονομικά, έχει να κάνει με τη σταθερότητα, έχει να κάνει με το χτίζω, έχει να κάνει βεβαίως προσαρμόζομαι στις συνθήκες. Πράγμα που σημαίνει ότι ένα μήνυμα εδώ είναι, σαν χαρακτήρας κι εσείς, πρέπει να μάθετε παρόλο που μπορεί να είστε παρορμητικοί, να έχει ένας παρορμητισμός εδώ πέρα, να προσαρμόζεστε και στις συνθήκες και σε αυτά τα οποία έρχονται και γίνονται. Εδώ υπάρχει λοιπόν ένα ξύφος, ο οποίος είναι και αυτός εδώ πέρα ένας βαλές ξυφών, όλα τα ζώδια λοιπόν του αέρα, ο οποίος είναι λίγο ασταθής, μπορεί να είναι λίγο λάπνος, μπορεί να είναι λίγο περίεργος, έτσι. Λοιπόν, όμως μπορεί επίσης να είναι και ένας πολύ δυνατός, ένας πολύ γλυκός άνθρωπος από την άλλη, έτσι. Δηλαδή μπορεί να έχει αυτές τις δύο ιδιότητες, τα δύο άκρα. Γιατί τον κυβερνάει η Αφροδίτη από πίσω, ενδιαφέρεται για τις σχέσεις, του αρέσει πολύ η επικοινωνία, έχει μια ευστάθεια, μπορεί να είναι πολύ φιλόδοξος. Γιατί εδώ, επειδή έχουμε και το πεντάκτινο, μπορεί να σημαίνει ότι υπάρχει πολύ φιλοδοξία, μπορεί να είναι ένας δικός άνθρωπος, μπορεί να είστε εσείς οι ίδιοι όσοι είναι άντρες. Λοιπόν, όμως σημαίνει και δεσμό, σημαίνει και τύχη, σημαίνει και εύνοια ή ένας πολύ στενός φίλος, ο οποίος είναι εκεί για να σας βοηθήσει και μπορεί να σας βοηθήσει στα επαγγελματικά ή μπορεί να σας βοηθήσει στον εαυτό σας. Μπορεί να είναι και ένας ψυχαναλυτής. Θα μου πείτε, εγώ τρελαθήκαμε, όχι. Ή μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με θέματα ψυχολογικής φύσεως, ας το πούμε. Και το επόμενο που έρχεται είναι το φίδι. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Εδώ σημαίνει προσέχω πάρα πολύ, διότι είναι μία βασίλισσα σπαθάτικη εδώ πέρα. Μπορεί να είναι, εδώ είναι ένα ζεύγος τώρα. Μπορεί να είναι οι σχέσεις των ανθρώπων για εσάς. Μπορεί να σημαίνει ότι δεν είστε ικανοποιημένοι, ικανοποιημένες από τη σχέση την οποία έχετε ή από τους φίλους ή από ένα ζευγάρι. Όπως επίσης προσοχή μεγάλη γενικότερα στις φήμες που μπορεί να υπάρχουν, αλλά πολύ προσοχή στον πρώτο οίκο σας, δηλαδή. Προφυλάξτε τον εαυτό σας. Αυτό είναι μια προειδοποίηση. Δεν είναι κακό, δεν χρειάζεται να ανησυχήσετε, διότι έχετε ισχυρό χαρτί εδώ πέρα, γιατί σημαίνει ότι έχετε, εφόσον επιλέξατε τον πρώτο οίκο, σημαίνει ότι έχετε ένα πολύ δυνατό κορμό, να το πω έτσι. Μια πολύ δυνατή βάση. Αλλά εννοείται ότι τους δυνατούς ανθρώπους, τις δυνατές γυναίκες, τις ζηλεύουν.
Και ίσως υπάρχει εδώ μια άλλη γυναίκα αντίζηλος. Ζηλεύει εσάς, ζηλεύει τον δικό σας, ζηλεύει το στάτους που έχετε, ζηλεύει εσάς γενικότερα σαν δύναμη, σαν κορμοστασιά που λένε. Ναι, μπορεί να συμβεί. Οι άνθρωποι δυστυχώς σκέφτονται πάντα με δύο, ας το πούμε, άκρα. Μία πόλωση που υπάρχει. Η πόλωση δηλαδή της θετικής δόνησης και η πόλωση της αρνητικής δόνησης. Εδώ υπάρχει μια αρνητική δόνηση. Ναι, αφορά και εδώ πέρα γυναίκες κυρίως του αέρα, αλλά υπάρχει και μια κρυφή Παρθένος από πίσω, γιατί το ζώδιο Παρθένος κυβερνάει αυτή την κάρτα. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει κάποιο ζώδιο ή οροσκόπος, η οποία δεν σας βλέπει με καλό μάτι. Γι' αυτό υπάρχει και η ζύγια, γι' αυτό υπάρχει και το κακό μάτι που λένε εδώ πέρα και οι φήμες που μπορεί να σπείρει. Εσείς τώρα το γνωρίζετε, το ξέρετε και μπορείτε να ενεργοποιήσετε θετικά με προσαρμογή. Δηλαδή, τι σημαίνει προσαρμογή? Προσαρμόζομαι και μαθαίνω να απαντάω με τον κατάλληλο τρόπο σε αυτόν ή σε αυτήν η οποία έρχεται και προσβάλλει την προσωπικότητά μου. Γίνεται ακόμα πιο δύσκολο, γιατί μπορεί να πείτε, άμα είναι ο προϊσταμένος μου, προϊσταμένη μου ή αυτά, ή προσαρμοζόμαστε. Βρείτε το στυλ. Εμένα εκεί πηγαίνει το μυαλό μου, εμένα εκεί πηγαίνει η διαστησή μου και είναι αυτό το οποίο σας λέω, εντάξει. Παρ' όλα αυτά όμως, πρώτος οίκος σημαίνει δύναμη και σημαίνει ότι υπάρχει και κάποια βοήθεια εδώ ή προσέξτε ένα ζευγάρι το οποίο μπορεί να είναι και λίγο εναντίον σας και να μιλάνε εναντίον σας. Μπορείτε όμως να το γυρίσετε. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, όσον αφορά για το 2022, εσείς ποντάρετε λοιπόν στον πρώτο οίκο, στο είναι σας, στον εαυτό σας και έχετε δύναμη και προσαρμοστικότητα. Ωραία. Για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, μάλιστα. Λοιπόν, θα πάω λοιπόν εδώ και επιλέγω και εγώ αυτό εδώ πέρα. Είναι η δεύτερη επιλογή. Να δούμε ποιος είναι ο οίκος του έξκουπα. Α, μάλιστα. Και έχει βγει ο έκτος οίκος. Ο έκτος οίκος έχει να κάνει με την υπηρεσία. Κυβερνάται από το ζώδιο της Παρθένου. Σημαίνει γίνομαι χρήσιμος στον κόσμο. Εντάξει, οκ, δεν είναι τυχαίο. Υποστήριξη, φροντίδα, νοιάζομαι για τους άλλους ανθρώπους, εντάξει. Βέβαια σημαίνει και καλή ζωή, σημαίνει να περνάμε καλά, είναι και της καριέρας γενικότερα, αλλά κυρίως και της υγείας, αλλά και πώς βοηθάμε τους άλλους ανθρώπους. Και βεβαίως σημαίνει ότι πρέπει να προσέχουμε πάρα πάρα πολύ εδώ πέρα την υγεία μας. Είναι ο οίκος και της υγείας. Δεν είναι και από τους πολύ καλούς ιδιαίτερους θετικούς οίκους. Πολλές φορές θεωρείται και ένας αρνητικός οίκος μαζί με τον 12ο. Παρ' όλα αυτά όμως εδώ με θετικές δονήσεις μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Λοιπόν, 5 σπαθί. Το 5 σπαθί έχει να κάνει με... Έχουμε έναν ουρανό εδώ πέρα στο ζώδιο του υδροχώου, ξαφνικά γεγονότα, αλλαγές. Χρειάζεται να πολεμήσεις για τον εαυτό σου, να χρησιμοποιήσεις αυτό τον οίκο θετικά ενεργοποιημένο, να τον υποστηρίξεις με την αξία σου, να βοηθήσεις τους άλλους, αν και πολλές φορές αυτό σημαίνει ότι σηκώνει και αντιζηλία. Προσέξτε να δείτε πώς γίνεται αυτό εδώ. Γνωρίζω πολύ καλά ότι ναι, γιατί είναι κάτι το οποίο το νιώθω πολλές φορές, ότι έχω αντίζηλους ή αντίζηλες να το πω έτσι. Δεν με ενδιαφέρει, θα κάτσω να ψάξω ποιος, ποια, τι και τα λοιπά, γιατί αυτό δεν έχει και νόημα. Όμως είναι μία ενέργεια η οποία μπορεί να μας στερήσει, να μας ρουφήξει ενέργεια. Διότι γινόμαστε, να σας το πω ως εξής, όταν ζηλεύουμε, όταν ζηλεύουμε τον άλλο, όταν τον ανταγωνιζόμαστε, στην ουσία, αστρολογικά θα σας το πω, ενεργοποιείται ο βόρειος-νότιος δεσμός. Ο δικός μας, το πούμε, με του αλουνού, τον οποίο, να το πω έτσι για μένα τώρα να το πω, τον ζηλεύω. Με αποτέλεσμα, ή την ζηλεύω. Με αποτέλεσμα, τι γίνεται, μπλέκονται αυτοί οι δύο δεσμοί, οι σελήνες, ας το πούμε, που είναι και του μυστηρίου και της ψυχής, και γίνεται μετά το μάλευρας. Άρα λοιπόν, εδώ τι χρειάζεται? Δεν χρειάζεται να μπούμε σε ανταγωνιστικές καταστάσεις. Κάνουμε αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε εμείς. Γιατί αλλιώς αρρωσταίνουμε, παιδιά. Εδώ είναι οι σκέψεις και αρρωσταίνουμε, γίνεται αιμονή, γινόμαστε αιμονικοί μετά. Άρα τον ξεπεράσω. Παντού αυτό, έτσι, σε κάθε επάγγελμα ή σε κάθε. Άρα τον ξεπεράσω, άρα την ξεπεράσω. Άρα γίνω εγώ καλύτερος, όχι εγώ αυτό ή εκείνο, ή εγώ έχω την καλύτερη ιδέα, ή αυτό, ή εγώ είμαι το καλύτερο παιδί, ας πούμε, στον κόσμο. Όχι, δεν παίζει αυτό. Στα μάτια του Θεού, στα μάτια του σύμπαντος, όλοι είμαστε ίσοι ενεργειακά, ας το πούμε. Στο επόμενο που έχουμε να βάλουμε εδώ πέρα, να το ένας Ποσειδώνας, ένας τεσσαραξυφών, υποστήριξη, ασφάλεια, διέστηση. Σας είπα πριν για διέστηση και προαίσθημα. Προσέξτε. Θέλουν την ευτυχία σου. Υπάρχουν και άνθρωποι που σας αγαπάνε. Πού μας αγαπάνε, να το πω έτσι. Ναι, υπάρχουν.
Και το 4 σημαίνει χτίζω ένα περιβάλλον προστασίας. Βέβαια, έχεις πολύ μεγάλη διαίσθηση. Οπότε εσείς που βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή, τζογάρετε λοιπόν και ποντάρετε στη διέστηση και στον έκτο οίκο, που σημαίνει βοηθάω τους άλλους ανθρώπους, τους υποστηρίζω, προσέχω την υγεία μου, προσέχω να κάνω μια καλή ζωή, να μην γεις, προσέχω τη διατροφή μου, τη δίαιτά μου. Εντάξει, εννοείται ότι θα φάμε, αλλά δεν κάνουμε υπερβολές, έτσι. Θα πιω την μπύρα μου, θα πιω το κρασάκι μου, δεν θα πιω όμως 15 μπύρες για να πω ότι είμαι καλά. Εννοώ δηλαδή κάτι, ένα τέτοιο πράγμα, να μην φτάσουμε στην υπερβολή. Αλλά πάνω απ' όλα όμως θεραπεύω τις σκέψεις. Εδώ είναι σκέψεις. Και οι σκέψεις καμιά φορά μπορούν πραγματικά να μας τρελάνουν και να μας αρρωστήσουν. Είπαμε, ο έκτος οίκος έχει να κάνει με την υγεία. Άρα προσέχουμε την υγεία και κυρίως προσέχουμε πώς σκεφτόμαστε. Και βεβαίως υπάρχει ένας πλούτονας εδώ, ο οποίος έχει να κάνει με το καράβι και ένα 10 μπαστούνι, το οποίο μας λέει το εξής. Δεν από τις κακές κάρτες, αλλά όμως το πλοίο εδώ σημαίνει το καράβι ότι θα περάσει μέσα και από φουρτούνες. Και το 6 σημαίνει ότι έχω μεγάλη αντοχή στις φουρτούνες και είμαι ένας καλός καπετάνιος, μια καλή καπετάνισσα και οι δοκιμασίες μου μπορεί να έρθουν οι πλουτόνιες ενέργειες, οι πλουτόνιες δοκιμασίες, εγώ έχω τη δύναμη να τις ξεπεράσω. Αυτό είναι το νόημα. Προσέξτε. Ποντάρετε σε κάτι πολύ δυνατό, παρόλο που μπορεί να φαίνεται αρνητικό το χαρτί ή να λέτε «Μα, όχι, μας έβγαλες βρεακάς». Όχι, δεν είναι έτσι. Εδώ σημαίνει υγεία και επειδή ξέρω ότι η υγεία είναι ένα πολύτιμο αγαθό, τα εμπόδια της ζωής μας αρρωσταίνουν, γιατί δεν ξέρουμε να τα διαχειριστούμε. Όχι, δεν ξέρουμε και δεν μπορούμε και είμαστε σε μια φάση ευαίσθητη και είναι και δύσκολο και κάποιες καταστάσεις είναι πολύ περίεργες και πολύ δύσκολες, όμως προσέχουμε να κάνουμε θετικές σκέψεις, τις αρνητικές, μάλλον πώς να σου το πω. Όχι υπερβολικές θετικές σκέψεις. Δηλαδή, ναι, όλα θα πάνε καλά. Ναι, όλα θα πάνε καλά και πιούν κατά διαόλου και λέμε, α, όλα θα πάνε καλά. Όχι. Βλέπουμε την πραγματικότητα. Παρ' όλα αυτά, όμως, φτιάχνουμε το μυαλό μας έτσι, το προγραμματίζουμε ώστε να ανταπεξέλθουμε και να πούμε στο τέλος θα τα καταφέρω. Αυτό σημαίνει εδώ. Γερή υγεία. Υποστήριξη, οικογένεια, υγεία, διέστηση. Δεν είναι τυχαίο που έχει βγει και σε μένα, γιατί το επέλεξα και εγώ το θέμα της διέστησης και του προαισθήματος και ξέρω πολύ καλά και εγώ τι γίνεται. Εντάξει. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, μπαίνουμε στο δικό μας το πλοίο, ξεκινάμε το δικό μας ταξίδι και πηγαίνουμε εκεί που θέλουμε εμείς. Εκεί που γουστάρουμε εμείς και όχι αυτό που μας λένε οι άλλοι ή που μας πιέζουν και μας λένε οι άλλοι. Προσοχή λοιπόν εδώ στους ανταγωνισμούς. Ο ανταγωνισμός αρρωσταίνει. Ναι, υπάρχει αυτό που λένε υγιής ανταγωνισμός, οκ, εντάξει, εξαρτάται από τον άνθρωπο πώς μπορεί να το διαχειριστεί. Φανταστείτε να είστε σε ένα επάγγελμα, σε μια καριέρα, ας πούμε. Και να είστε δύο ικανά άτομα και να σας πει κάποιος, να σας πει ο προϊστάμενος, λοιπόν, να είστε και δύο πολύ ικανοί, ο καλύτερος θα κερδίσει, οπότε ξεχυθείτε. Και γίνεται μετά μακελιό. Άλλο υγιής ανταγωνισμός που πρέπει να το διαχειρίζετε όλο το σύστημα, γιατί δεν είναι μόνο από έναν άνθρωπο, πρέπει να υποστηρίζετε από όλο το σύστημα. Σας λέω, τέλος πάντων, εντάξει, λοιπόν, και άλλο ξεχύνομαι και γίνομαι και το κάνω, ας πούμε, γίνομαι μόνο ο μάχος μέσα στην αρένα. Αυτό θέλει προσοχή γιατί αρρωσταίνει. Πολύ καλό. Προσέξτε, πολύ βαθύ το νόημα. Ίσως χρειαστεί να το ξανακούσετε ή να το ξαναδείτε. Μπορώ να το ξαναδώ εγώ και μετά κιόλας. Αλλά είναι ένα πολύ δυνατό μήνυμα, πολύ ενδιαφέρον. Πάμε τώρα λοιπόν στο επόμενο. Τι έχουμε να κάνουμε εδώ πέρα, ποιο οίκο έχουμε. Έχουμε ο 12ος οίκος με το 3 κουπάκι του εδώ πέρα. Ο 12ος οίκος έχει να κάνει με την ολοκλήρωση, είναι το κάρμα. Από τους πιο δύσκολους και αρνητικούς θα έλεγα οίκους, διότι εδώ είναι ο περιορισμός, είναι οι δυσκολίες, κυβερνάται από τους ηχθείς, υπάρχει μια θολούρα, είναι τα καρμικά μας αρχεία, ας το πούμε. Εντάξει, έχει να κάνει με τη μυστικότητα, έχει να κάνει με τη θλίψη, έχει να κάνει με τις απογοητεύσεις, έχει να κάνει με τις θυσίες που είπαμε, αλλά όμως έχει να κάνει και με ένα γεγονός ότι να έχουμε κουράγιο και να προχωράμε με όλη μας την ευαισθησία, γιατί οι ηχθείς έχουν μια ευαισθησία. Πολλές φορές οι ηχθείς και όσοι άνθρωποι φοράνε το ζώδιο των ηχθείων, είτε σε ζώδιο είτε σε οροσκόπο, το κρύβουν, γιατί φοβούνται μην γίνουν ευάλωτοι και... Α, μάλιστα. Έλα μου ντε όμως που έχουμε ένα τροχό της τύχης και σημαίνει ότι εσείς που ποντάρατε στο 12ο οίκο έχετε ένα τροχό, ένα δία που έρχεται και το ενεργοποιεί αυτό το πράγμα και σου λέει τα καλά πράγματα έρχονται. Ελάτε εδώ να δείτε ότι όλα τα patterns, μάλλον όλες οι συμπεριφορές που υπάρχουν εδώ πέρα
Ζωδιακός κύκλος, η κούπα εδώ, το σπαθί εδώ, ένα ραβδί, ας το πούμε, ότι όλα αυτά είναι γνώσεις. Όλα αυτά μαθαίνετε, να μάθετε τις γνώσεις, τι γίνεται, γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί υπάρχει αυτή η καρμικότητα, γιατί γίνονται όλες αυτές τις δυσκολίες, τα εμπόδια, οι προκλήσεις μου, γιατί περνάω δύσκολα, γιατί περνάω εύκολα. Όλα αυτά είναι μαθήματα, είναι όλα αυτά πρέπει να τα καταλάβετε λίγο. Έχετε ποντάρει στη διαίσθηση και στη βαθύτητα των γνώσεων εδώ. Και βεβαίως ο τροχός της τύχης σημαίνει ότι όταν τα καταλάβετε μπορείτε να αλλάξετε τη ζωή σας. Ένα πολύ συγκλονιστικό μήνυμα. Το επόμενο που έρχεται είναι το 9 κούπα. Υποσυνείδητο. Το 9 κούπα, ένας τοξότης βέβαια κρύβεται εδώ από πίσω και τα υπόλοιπα ζώδια του νερού, έτσι δεν είναι τυχαίο. Νερό εδώ πέρα. Και οροσκόπη φυσικά του νερού. Αρμονία, υπόσχεση, απολαύσεις γενικότερα, χαρά στη ζωή. Να φέρω τη χαρά στη ζωή μου, αλλάζουν τα πράγματα, μπορώ να αλλάξω τα πράγματα, μπορώ να φέρω τύχη στη ζωή μου και να αλλάξω το 12ο μου οίκο. Δείτε τον 12ο οίκο πώς είναι ενεργοποιημένος, τι υπάρχουν, ποιοι πλανήτες υπάρχουν, πώς έχει ενεργοποιηθεί, τι υπάρχει εκεί μέσα, διότι είναι από τους πιο σημαντικούς οίκους. Αν αναρωτιέστε γιατί μου συμβαίνει αυτό που μου συμβαίνει, αν αναρωτιέστε γιατί περνάω θλίψη, αν αναρωτιέστε γιατί είμαι αυτό, γιατί έχω δυσκολίες, γιατί ελκύω ανθρώπους που μου προκαλούν κακό, δείτε το εδώ. Καλά, πρέπει να δείτε κι άλλα, αλλά κυρίως δείτε εδώ το 12ο οίκο και το μάθημά σας. Εδώ δεν βλέπουμε την ενεργοποίηση και εδώ το μήνυμα είναι αλλάζουν τα πράγματα. Και μένει για τυχερή και όχι μόνο αυτό. Και τυχερές και όχι μόνο αυτό. Έχουμε και εδώ πέρα. Ορμή λέει εδώ. Είναι ένα παιδί, το οποίο είναι συμβολισμός φυσικά. Κρύβεται το ζώδιο κρυός, βέβαια και τα υπόλοιπα ζώδια της φωτιάς από πίσω. Ορμή, δύναμη και το καινούριο. Μπορείτε να φέρετε νέες ενέργειες, να αλλάξουν και να φέρετε νέες ενέργειες στη ζωή σας. Πόσο μα πόσο εδώ συγκλονιστικό και μένω εδώ, δεν λέω κάτι άλλο σε αυτό. Αλλάζετε τη ζωή σας εδώ. Ωραία. Πάμε στο επόμενο λοιπόν, εδώ, θα πάμε εδώ πέρα, που είναι το, η ρίγισσα κούπα, η βασίλισσα αν θέλετε κούπα και είναι ο 5ος οίκος, ωραίος. Είναι η χαρά εδώ πέρα. Ο 5ος οίκος έχει να κάνει με τη χαρά, με τις σχέσεις, κυβερνάται από το ζώδιο του Λέοντα, ένα άλλο φτιάξω τα χαρτιά μου. Έχουμε ένα 5 μπαστούνι, έχουμε μάλιστα μια βασίλισσα καρό και έχουμε και το κλειδί. Πόσο όμορφα πράγματα ξεκλειδώνουν εδώ πέρα. Ο 5ος οίκος είναι να νιώσω καλά, να έχω διασκέδαση, να περνάω όμορφα. Έχει να κάνει βέβαια και με τα παιδιά, έχει να κάνει με την οικογένεια, έτσι. Έχει να κάνει με τις ευκαιρίες που μπορούν να παρουσιαστούν στη ζωή και έχουν να κάνουν βεβαίως και πού ανήκει η καρδιά μου. Ενεργοποιώ την καρδιά της σημαίνει εδώ πέρα. Εντάξει. Και φυσικά εννοείται η ευτυχία. Το αποκορύφωμα της ευτυχίας με μια οικογένεια, με ανθρώπους που αγαπάω, με το ερωτικό στοιχείο, με το σύντροφο κτλ. Γιατί και εδώ ο 5ος οίκος και αυτό σχετίζεται με το σεξουαλικό κομμάτι. Όχι τόσο πολύ όσο ο 5ος, αλλά και εδώ έχει να κάνει και με τον έρωτα. Εδώ τώρα πάμε στο επόμενο κομμάτι που είναι το 5 μπαστούνι. Το 5 μπαστούνι είναι πολύ ενεργειακά φορτισμένο και έχουμε μια πολύ θετική αρμονία διότι έχουμε εδώ ήλιο στο Λέοντα. Που ο ήλιος στο Λέοντας είναι, να το πούμε, η κυριαρχία δηλαδή του ήλιου. Σαν αστρολογικά το λέω. Ο ήλιος κυριαρχεί στο Λέοντα και έχει έξαρση στον κρυό που σημαίνει ότι είναι πολύ καλές δονές, πολύ καλές θέσεις. Ταιριάζει πάρα πολύ. Το 5 που σημαίνει αλλαγές, οι εναλλαγές, δύναμη, φωτιά, ζώδια της φωτιάς εδώ πέρα. Πάθος, λάμψη, η καρδιά λάμπει εδώ πέρα, τα δίνει όλα, έρωτας. Και βεβαίως έρχεται και μια βασίλισσα καρό, η οποία είναι φιλόδοξη, κυρίως εγώ και Ρίνα. Εντάξει. Και πάλι με έναν παράξενο, μυστηριώδη καρμικό τρόπο, ο Λέων με τον εγώ καιρό είναι ένα καρμικό ζώδιο. Ναι. Μπορούν αυτοί οι δύο να τα βρούνε. Σε ζευγάρι, έτσι. Ξέρετε, είναι κάποια ζώδια τα οποία ενώ φαίνονται εντελώς άκυρα, ή όταν ρωτάς τα ζώδια και τους οροσκόπους κάποιους ανθρώπους, είναι τελείως άκυροι, ξέρω, και λες, μα καλά, πώς ταιριάξαν αυτοί. Κι όμως, διότι υπάρχουν πίσω καρμικότητες, στα οποία σημαίνει ότι ταιριάζουν εδώ πέρα. Μια γυναίκα δυνατή, μια γυναίκα σίγουρη, σταθερή, εντάξει, η οποία είναι και κομψή και μπορεί να δώσει πολύ μεγάλη ενέργεια στο συγκεκριμένο οίκο και στο συγκεκριμένο κομμάτι αυτό εδώ πέρα. Και βεβαίως υπάρχει και το κλειδί. Παιδιά, έχετε το κλειδί. Εδώ πέρα είναι το κλειδί της δύναμης του να ανοίξω, να ξεκλειδώσω τον 5ο οίκο της χαράς, της ευτυχίας και το να είμαι ευτυχισμένος με πάθος για ζωή και ευτυχισμένη και δύναμη.
φοβερή ενεργοποίηση. Περί το να σας πω ότι δείτε που είναι ο πέμπτος οίκος σας και τι σημαίνει για αυτά, γιατί για το 22 σημαίνει πολύ ωραίες ενέργειες και πολύ όμορφα πράγματα. Συνεχίζουμε λοιπόν, ας πάω εδώ πέρα και τι έχουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον τέταρτο οίκο. Όπα, μισό λεπτό, τέταρτος οίκος. Ο τέταρτος οίκος κυβερνάται από το ζώδιο του καρκίνου. Λοιπόν, έχει να κάνει με την οικογένεια, έχει να κάνει με τις ρίζες μας. Ένα λεπτό. Ακούτε αυτό που κάνει εδώ έτσι τώρα, το τέρας. Είναι ο γάτος μου, προσπαθεί να μπει μέσα. Τι είναι, βέ? Λοιπόν. Α, θα τα ακούμε λιγάκι, δεν πειράζει. Και μπήκε στην οικογένεια, βέβαια, γιατί αυτό στην οικογένεια είναι. Λοιπόν. Οι ρίζες μας είναι τι είναι αυτό το οποίο εμάς μας κάνει και δονείται και ενεργοποιείται η ενέργειά μας και συντονίζεται με τι συντονίζεται, που έχει να κάνει φυσικά με φίλους, με αυτούς τους ανθρώπους που μας κάνουν να νιώθουμε σαν οικογένεια, εντάξει. Πολύ ωραίο και βεβαίως εδώ έχουμε το 10 σπαθί, το οποίο είναι ουρανός στους διδύμους, μία κάρτα ιδιαίτερη, το 10 σπαθί, σημαίνει εμπόδια όσον αφορά στο κομμάτι, στο οικογενειακό κομμάτι, ποντάρουμε δηλαδή εδώ πέρα και λέμε ότι πρόσεξε, διότι υπάρχουν δυσκολίες και εμπόδια τα οποία πρέπει να ξεπεραστούν. Εντάξει. Κυρίως λόγια. Προσέξτε τα λόγια τα οποία θα πείτε. Ποντάρετε σε σοβαρή συζήτηση. Ποντάρετε όχι στο να καρφώσετε τον άλλον. Ποντάρετε κυρίως στο να πείτε επιχειρήματα τα οποία έχουν ουσία βέβαια, σοβαρότητα, αλλά δεν χρειάζεται να πληγώσουν όμως, γιατί θα πληγωθείτε και εσείς. Έχετε ανταγωνιστές, υπάρχουν ανταγωνιστές, σας ζηλεύουν βεβαίως, όμως μπορεί αυτό τώρα εδώ πέρα είναι και να προσέχουμε γενικότερα, διότι τα λόγια αυτά που έχετε ακούσει ή έχετε πει ή οτιδήποτε μπορεί να σας φορέμουν στεναχώρια. Και αυτός ο τέταρτος οίκος να γεμίσει, αντί με χαρά και ευτυχία και σταθερότητα, να γεμίσει με πολύ θλίψη. Εντάξει, και εδώ πηγαίνουμε στο επόμενο. Όλα άνοιξε τελικά. Τα κατάφερε και άνοιξε. Μάλιστα. Πού πας εσύ, ρε? Λοιπόν, επιτρέψτε μου λίγο να κλείσω λίγο εδώ την πόρτα. Λοιπόν, sorry γι' αυτό, αλλά τι να κάνουμε, έχω και το γάτο μου εδώ πέρα, ο Μπλάκι, ο οποίος κάνει τα δικά του. Πάει και έρχεται τώρα. Τι κάνεις εκεί? Πού πας? Α, θα τρελαθώ. Για έλα εδώ. Πού πας? Ανέβηκες στο γραφείο πάνω? Α, κατέβηκες ξανά. Α, ήρθες κοντά μου τώρα. Κάτσε, λοιπόν, κάτσε το κοντά μου. Κάτσε το κοντά μου. Και μην κάνεις φασαρία, γιατί έχω γύρισμα εδώ. Τι να κάνω, τελειώνω τώρα. Έχεις φάει, είσαι ήρεμος. Μην μου τα κάνεις αυτά. Εντάξει. Εντάξει, μπα. Λοιπόν. Κάνει εδώ τα δικά του. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε. Συγγνώμη για αυτή τη διακοπή, αλλά το γεγονός ότι βγήκε ένας γάτος τώρα εδώ και ήρθε στο δικό σας το ρίξιμο και μπήκε στο δικό σας, δεν είναι τυχαίο. Παρόλο που μπορεί να ακούγεται λίγο ξύμορο και λίγο γραφικό και λίγο περίεργο. Λοιπόν, εδώ έχει να κάνει με την αγάπη. Έχει να κάνει με το αγαπώ την οικογένεια, τα ζωάκια μου, υπέρον ένα ζωάκι ή οτιδήποτε, αλλά. Υπάρχει ένα θετικό στοιχείο εδώ πέρα, το οποίο σημαίνει ίαση, θα δώσω χρόνο. Θα δώσω χρόνο όσο χρειάζεται, προκειμένου να μειώσω ή να θεραπεύσω τις αρνητικές μου σκέψεις ή τη στεναχώρια ή αυτό το οποίο εγώ περνάω και τη δυσκολία. Εδώ λοιπόν θα ποντάρετε σε θέματα οικογένειας, σε θέματα αγάπης, σε θέματα ηρεμίας όμως και σε θέματα κάπου λογικής, ας το πούμε. Ωραία, πολύ ωραία. Παρόλο που φαίνεται λίγο περίεργο και αρνητικό, όχι, δεν είναι, και πάρετε το σαν έμπνευση ότι μπήκε και ο γάτος, που σημαίνει διέστηση, σημαίνει αγάπη, σημαίνει φροντίδα, σημαίνει και είμαι και πιστός, πιστή στα ιδεώδη μου, στην οικογένειά μου, σε αυτά τα πράγματα. Στο επόμενο λοιπόν, που είναι αυτό εδώ πέρα, που είναι δεύτερος οίκος, που είναι τα αποκτήματα και τα χρήματα. Εντάξει, εδώ είναι τα χρήματα. Κυβερνάτε το ζώδιο του Ταύρου, που σημαίνει επιτυχία, ασφάλεια οικονομική, τα αποκτήματα, τα χρήματα, τα οικονομικά μας, εντάξει. Και βεβαίως έχει να κάνει και με τον τρόπο ζωής που ζούμε ο καθένας. Και εδώ πέρα είναι ενεργοποιημένο με το 3 σπαθί, ουρανό στο ζυγό. Το 3 σπαθί σημαίνει η αξία μου, την οποία όμως δεν την διαπραγματεύομαι με τρίτους. Η αξία μου και τα λεφτά μου και τα αποκτήματά μου, τα οποία, ναι, υπάρχουν άνθρωποι που ζηλεύουν, υπάρχουν τρίτοι άνθρωποι που ζηλεύουν, όμως τους γνωρίζω, τους αναγνωρίζω και ξέρω με ποιο τρόπο θα υπερασπιστώ τον οίκο μου, το σπίτι μου, έτσι, που είναι ο δεύτερος οίκος. Α, μάλιστα. Εδώ λοιπόν υπάρχει και ένας μπαστούνάτος, λοιπόν, που έχει, υπάρχει, προσέξτε, ζώδια φωτιά, συγγνώμη, εδώ πέρα,
Και υπάρχει από πίσω ένας σκορπιός. Κυβερνάει την κάρτα αυτή ο σκορπιός και βεβαίως και τα υπόλοιπα ζώδια, όπως είπαμε, της φωτιάς εδώ πέρα. Μπαστούνάτος, φωτιά. Λοιπόν, τώρα. Εδώ αυτός θέλει να πει το εξής. Είναι όριμος. Εντάξει, είναι πετυχημένος. Έχει ένα κύρος. Και ή είναι θέλει το κακό σου ή θέλει το καλό σου. Ή ζηλεύει αυτά που έχεις και σου λέει απ' που πας, τι γίνεται εσύ, θα σε κόψω εγώ, ή είναι ένας δικός σου άνθρωπος, δικός σου που σε υποστηρίζει. Εσείς χρειάζεται να το δείτε, διότι πρέπει να βάλετε το όριό σας και πρέπει να βάλετε και να προσέξετε σε ποιους ανθρώπους ανοίγεστε και σε ποιους ανθρώπους εμπιστεύεστε τα αποκτήματά σας. Μπορεί να είναι δικηγόρος, μπορεί να είναι, και μάλιστα θα το ανοίξω και αυτό εδώ, βγαίνει και ένας άλλος άντρας εδώ πέρα. Ο οποίος τώρα βέβαια μπορεί και δύο αντίζηλοι έτσι. Μπορεί και δύο άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να σας γουστάρουν. Αν είσαι άντρας σημαίνει ότι είσαι εσύ εδώ πέρα, αντιπροσωπεύεσαι εσύ από αυτόν τον οίκο. Υπάρχουν δύο ισχυρές αρσενικές παρουσίες. Τώρα ποιος είσαι και τα λοιπά μπορείς να τα επιλέξεις αν είσαι άντρας, αν είσαι αγόρι και να επιλέξεις αν είσαι ο κουπάτος ή αν είσαι εδώ πέρα ο μπαστούνάτος, η οποία έχει να κάνει με τα ζώδια της φωτιάς κυρίως. Αυτό το οποίο βγαίνει εδώ είναι η αγάπη. Αυτό σημαίνει ότι αρχίζω και φροντίζω τον εαυτό μου, φροντίζω το σπίτι μου. Φροντίζω και προσέχω τα οικονομικά μου. Δεν τα μεταδίδω προς τα έξω. Εδώ έχει να κάνει και με κληρονομικότητα ίσως, μπορεί να έχει να κάνει και με κληρονομία, μπορεί να έχει να κάνει και με... Δηλαδή, εδώ το ποντάρισμα είναι ποντάρω στα οικονομικά αποκτήματά μου, αλλά προσέχω τους αντίζηλους. Προσέχω σε ποιον λέω τι και τι κάνω. Θα πω και θα μιλήσω μόνο σε αυτόν που αγαπώ ή σε αυτόν που εμπιστεύομαι, τον φίλο μου, τον δικό μου άνθρωπο, έτσι. Γιατί εδώ παρεμβάλλεται ένας άνθρωπος ο οποίος είναι περίεργος. Είναι πολύ περίεργος και τον βλέπει και πολύ ανταγωνιστικά και αυτόν εδώ πέρα. Αυτός ο οποίος ενδιαφέρεται για εσάς, τον βλέπει αυτός εδώ πέρα πολύ, έχετε έναν ανταγωνιστή. Οπότε πάρτε το σαν μήνυμα και αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό και πολύ όμορφο μήνυμα. Δείτε ποιος είναι ο ανταγωνιστής. Και όταν τον καταλάβετε, δεν μπορεί να πείτε μπαμάου, όχι, τότε βάζετε ένα όριο και προστατεύστε τον εαυτό σας. Προστατεύστε το σπίτι σας. Διότι εδώ μπορεί να θέλει να σας κλέψει. Εντάξει. Αυτό. Α, μάλιστα. Τώρα τι θα κάνουμε εδώ. Να σου πω, πρέπει να κατέβεις. Έχω δουλειά. Εκεί θα κάτσεις, θα βλέπουμε την ώρα σου. Αυτό θα γίνει. Λοιπόν, για κάτσε λίγο. Κάτσε να σε σπρώξει λίγο μαλακά. Έλα, ρε, κουνήσου, βρε. Α, καλά. Λοιπόν, sorry, παιδιά. Λοιπόν, θα κάνουμε έτσι όπως είναι. Με την ουρά του γάτου δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι και αυτό. Είναι μέσα στα όμορφα πράγματα για το 22 το οποίο ξεκινάμε και πάμε στον τελευταίο, τον 7ο οίκο. Που αυτός ο οίκος έχει να κάνει με τις σχέσεις, έχει να κάνει με τις συνεργασίες, κυβερνάται από το ζώδιο του ζυγού. Θες να δεις αυτήν την κάρτα. Για έλα από εδώ, σε δει λίγο κόσμος. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ να σε δει. Βγάλε λίγο τη μούρη σου, σε δει. Δεν βλέπουν εμένα, να δει λίγο τη δική σου τη μούρη. Έλα. Δεν θέλει. Κατέβηκε, βαρέθηκε. Εντάξει. Λοιπόν. Και έχει να κάνει με τις συνεργασίες, κυβερνάτε από το ζώδιο του ζυγού, σχέσεις, συνεργασίες, άνθρωποι, σύντροφοι στη ζωή, επικοινωνίες, επιτυχίες, σε όλους τους τομείς. Είναι ένας ωραίος οίκος, για να δούμε εδώ πέρα πώς ενεργοποιείται αυτό εδώ πέρα, και έχουμε έναν αυτοκράτορα, μάλιστα. Ο αυτοκράτορας σημαίνει δύναμη. Σημαίνει μέσα από την επικοινωνία, μέσα από την αρμονία, μέσα από το ζώδιο του ζυγού το ζώδιο του ζυγού το κυβερνάει η Αφροδίτη, μέσα από τις σχέσεις, μπορώ να χτίσω πραγματικά με το επικοινωνιακό κομμάτι μια αυτοκρατορία. Αυτοκρατορία τώρα για τον καθένα, ό,τι σημαίνει. Μπορεί να είναι μια σχέση, μπορεί να είναι το επαγγελματικό κομμάτι, μπορεί να είναι συνεργασίες, μπορεί να είναι επέκταση. Πολύ καλό, πολύ δυνατό, πολύ καλά ενεργοποιημένο. Εδώ βέβαια μπορεί να σημαίνει και ένας άντρας, κρυός ή οροσκόπος, ο οποίος δίνει λογική, δύναμη, εμπειρία, γνώσεις και ενεργοποιεί αυτό τον οίκο. Πολύ καλό. Το επόμενο είναι, μισό λεπτό,
Και ένα σκουπάτο. Πολύ καλά και θετικά ενεργοποιημένο. Ποντάρετε λοιπόν εσείς στο αρσενικό στοιχείο που αυτός εδώ πέρα φέρνει γνώσεις και αυτός εδώ πέρα φέρνει σοφία, κουπάτος, όριμος, αγαπησιάρης, αγαπητός άνθρωπος, έχει καρδιά δηλαδή, εντάξει, βοηθάει τους άλλους, συμβουλεύει, δίνει βοήθειες, άρα έχετε πολλές βοήθειες εσείς στον 7ο οίκο. Ποντάρετε λοιπόν να δεχτείτε τις βοήθειες και αυτό το δώρο που σας έρχεται από ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να σας βοηθήσουν και σας κοιτάνε και οι δύο και είναι συντονισμένοι με εσάς. Και το επόμενο είναι, okay, εντάξει, πάλι ένας ζυγός έρχεται εδώ, αλλά σε διαφορετικό επίπεδο. Εδώ ένας βαλές καρό. Εδώ μπορεί να είναι ένας ανώριμος άνθρωπος, αλλά προστατεύεστε από αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή αυτοί οι δύο εδώ σας προστατεύουν, αλλά που σημαίνει ότι εδώ τα βάζω τα πράγματα σε μία σειρά και κόβω ό,τι πλέον δεν μου χρειάζεται από τη ζωή. Όποια κατάσταση, όποιος άνθρωπος δεν μου χρειάζεται από τη ζωή, πλέον το κόβω γιατί δεν υπάρχει αίσθημα. Εντάξει. Πολύ όμορφα πράγματα και με αυτά λοιπόν φίλες και φίλοι ολοκληρώσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την στήριξή σας. Να είστε όλοι καλά. Σας εύχομαι και πάλι χρόνια πολλά. Καλή χρονιά και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.